Για πες τα νέα σου. Ρε μάλακα μια χαρά. Για πες τα νέα σου. Μάσο μου είναι. Πού είσαι ρε μάλι? Πού είσαι ρε μάλι? Ναι, πού είναι εδώ. Το καγκάκι. Να σου χλεχλέζι. Έχει αγαμίσει το παιδί. Μεγάλη αγαμιά μιλάμε. Το παιδί θα το βάλουμε. Ναι, να σου γαμηθεί μόνο. Ναι, δικιά του έχει γαμηθεί με τον πατέρα. Και με έναν άλλον, δεν ξέρω. Οι δικές σου με το θείο σου την πήγαν παντούζα με τον πατέρα. Δικιά σου με το ρούλι, με το θείο σου και δεν πήγε παρτούς από Εσύ βγάζεις βίντεο ρε. Διάμεση. Καράφιο. Καλέ τι! Πες το. Θα με αφήσεις να κοιμηθώ γαμώ τη μέρα. Κοιμήσα το σπίτι σου. Στο το σπίτι μου. Ναι. Γιατί είναι δικό σου σπίτι να μου πεις στο σπίτι μου. Έκλεισε εδώ χαμήλματα. Καλά να πας να μην το βάζεις βίντεο. Μπάστα μου. Μάσο μου. Καλέ τι, γιατί βγάζει μόνο με το ξέρω, είμαι ωραίος. Γιατί μόνο εσύ έχεις φάσει, οι άλλους χάσεις εκεί. Πακτανός, έλα, τζε, πακτανός. Τρακωθείτε ρε κάποιος. Μα είναι γαμώ την άσχημη τη φάση. Κακιά σου. Πω μαλάκα! Είπε να το κάνω αυτό για 10 ευρώ. Στα λεφτά τώρα. Μαλάκα. Άνοιξε τα πόδια του. Θέλεις ίσα. Τι πάνε. Ρε μαλάκα. Τι τ' άλλο και τ' άλλο. Έξω εδώ προσπάθε και. Δεν έπεσε. Όλοι πες. Δύο χωρίς παπούτσι θα πας. Πέτα το.